Artificial intelligence isn't coming. It's here. It's the defining technology of our time. But it's human ingenuity that makes it so powerful. Jane started losing her vision when she was 12. California Street. She uses Seeing AI. I crept down the stairs. I crept down the stairs and out the door, which enables her to read and navigate her world. Microsoft AI is helping farmers adapt to climate change. We can use technology to help feed the world without wrecking the planet. Enabling wildlife conservation. The ability to use AI really democratizes science. WildMe uses images from any source to help study endangered species. And creating new ways for people with hearing loss to communicate. I want the exact same information that my hearing friends have. It's more than just imitating intelligence or sounding like a human. Microsoft AI is changing every industry, from healthcare. And now you can see these finite details, the relationship with many structures, to engineering and telecommunications. We are using artificial intelligence to change the way we are relating to customers. AI lets us put people first. The Microsoft tools really enabled us to breathe digital life into an iconic brand persona. The product that we make is not a thing in a box. No. Microsoft AI empowers others to create experiences and potential. This is just the beginning. Artificial intelligence, it's just opened up this whole world. The future we invent is a choice we make. Ένας γενναίος νέος κόσμος γεννιέται. Ένας κόσμος γεννιέται μπροστά στα μάτια μας και εμείς είμαστε αυτή η γενιά που καλείται να αλλάξει αυτή τη σελίδα. Είμαστε η τυχερή γενιά που θα ζήσει περισσότερο από οποιαδήποτε προηγούμενη γενιά για να αλλάξει αυτόν τον κόσμο. Αυτό το θαυμαστό και πολύ απαιτητικό νέο κόσμο. Ένα κόσμο αισιόδοξο, με πρωτόγονες δυνατότητες για την ανθρωπότητα και όλα αυτά χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη. Ακούσατε και θα ακούσετε πολλά σήμερα για την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη? Η τεχνητή νοημοσύνη, το λεγόμενο AI, είναι τεχνολογία που μπορεί να αναγνωρίζει, να μαθαίνει, να σκέφτεται και τελικά να αποφασίζει με έναν τρόπο παρόμοιο με τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Ο ρόλος της όμως είναι να επεκτείνει τις δυνατότητές μας, όχι να τις υποκαθιστήσει. Να επεκτείνει αυτά που μπορούμε να κάνουμε σαν οικονομία και σαν κοινωνία. Για πρώτη φορά στην ιστορία πετυχαίνουμε το αδιανόητο, τη σύγκληση του φυσικού, του βιολογικού με το ψηφιακό. Μόλις τον περασμένο μήνα, επιστήμονες στο Ισραήλ εκτύπωσαν ανθρώπινη καρδιά, με ιστούς, με αγκία, τα πάντα όλα κανονικά, χρησιμοποιώντας έναν 3D εκτυπωτή. Σκεφτείτε πως εφαρμογές με AI χρησιμοποιούνται σήμερα όχι μόνο στη διάγνωση, αλλά και στην πρόβλεψη ασθενειών. Οι γιατροί και οι επιστήμονες σε όλο τον κόσμο λένε πως έχουν βρει έναν ισχυρό σύμμαχο σε αυτή την τεχνολογία. Το σημαντικότερο όλων, ο άνθρωπος είναι στο επίκεντρο αυτής της επανάστασης. Αλλά όταν λέμε άνθρωπος, όχι μόνο άνθρωπος ατομικά. Η συλλογική μας μνήμη, η κληρονομιά μας, από το άτομο δηλαδή στο σύνολο. Πρόσφατα όλοι σοκαριστήκαμε, νομίζω, με την πυρκαγιά στον καθεδρικό ναό του Παρισίου, στην Παναγιά των Παρισίων. Κι όμως αυτός ο ναός θα αποκατασταθεί πλήρως. Και αυτό γιατί πριν μερικά χρόνια ένας Βέλγος επιστήμονας χαρτογράφησε με ακρίβεια χιλιοστού το ναό. Με βάση λοιπόν αυτή την ψηφιοποίηση και την απέραντη δύναμη της τεχνολογίας σήμερα, μπορούμε να αποκαταστήσουμε το ναό στο ακέραιο. Σήμερα είναι μαζί μας ο Σάκιπ Σέικ. Είναι συνάδελφος, μέλος της παγκόσμιας οικογένειας της Microsoft και έχει το εξής χαρακτηριστικό. Στα 7 του χρόνια έχασε την όρασή του εντελώς. Και όμως δεν λύγησε, βρήκε τη δύναμη να γίνει μηχανικός υπολογιστών και να αναπτύξει μία εφαρμογή για να βοηθήσει τον εαυτό του και πολλούς άλλους. Η εφαρμογή αυτή, χρησιμοποιώντας μία ομιλούσα κάμερα και τεχνολογία αναγνώρισης αντικειμένων, του περιγράφει ουσιαστικά το περιβάλλον και έτσι μπορεί να λειτουργήσει χωρίς να έχει το πρόβλημα της όρασης.
Υπολογίζουν ότι αυτή η εφαρμογή έχει χρησιμοποιηθεί πάνω από 10 εκατομμύρια φορές για να βοηθήσει συνανθρώπους μας. Αυτός είναι ο κόσμος τον οποίο δημιουργούμε με την τεχνητή νοημοσύνη. Και αυτός είναι ο κόσμος ο οποίος δημιουργείται με την ανθρώπινη θέληση ανθρώπων σαν τον Σάκη. Παρακαλώ πολύ ένα θερμό χειροκρότημα για τον Σάκη που θα τον δούμε αργότερα στο τέλος του συνεδρίου σήμερα. Ας δούμε πολύ γρήγορα, γιατί μίλησε ήδη ο Φιλίπ και γι' αυτό, τι γίνεται στον κόσμο σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη. Η Βόρεια Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Κίνα οδηγούν αυτή την κούρσα. Στη Βόρεια Αμερική μόνο, στις Ηνωμένες Πολιτείες, υπολογίζεται πως αυτή η αγορά θα ξεπεράσει τα 30 δις ετησίως. Στο Ηνωμένο Βασίλειο, από την άλλη πλευρά, βλέπουν πάρα πολύ τη σημασία της εκπαίδευσης. Χρηματοδοτούν πάνω από 1.000 διδακτορικά, σε συνεργασία με τα κορυφαία πανεπιστήμια της χώρας, μόνο στην τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, για να μην μιλάμε μόνο για τα μεγαθύρια, να έρθουμε και λίγο πιο κοντά. Η Σαουδική Αραβία, μπορεί να το έχετε ακούσει, από το 2017 έχει Υπουργείο Τεχνητής Νοημοσύνης. Όχι Υπουργείο Τεχνολογίας ή Υπουργείο Καινοτομίας γενικά, Υπουργείο Τεχνητής Νοημοσύνης. Στην γειτονιά μας, επίσης, η Πορτογαλία, μια χώρα με την οποία συχνά συγκρινόμαστε λόγω του παρόμοιου μεγέθους, αναμένει να δει αύξηση 15% στο ΑΕΠ της, λόγω του σχετικά γρήγορου ρυθμού ενσωμάτωσης τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης. Το τελευταίο που θα σας πω τώρα είναι και το πιο ενδιαφέρον και το πιο πρόσφατο. Η Φιλανδία πρόσφατα ανακοίνωσε το πρόγραμμα 1%. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκίνησε από τις επιχειρήσεις, αλλά αγκαλιάστηκε από την κυβέρνηση της χώρας και τώρα είναι ένα εθνικό πρόγραμμα, όπου θα εκπαιδεύσει το 1% του πληθυσμού, εξού και το πρόγραμμα λέγεται 1%, σε τεχνητή νοημοσύνη. Σε όλες τις βαθμίδες και σε όλα τα επίπεδα, ελπίζοντας αυτό το 1% να λειτουργήσει ως καταλύτης για όλη τη χώρα. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια ευκαιρία και σχεδόν μια απέτηση για όλους μας να καθίσουμε πάλι στα θρανία. Η διαρκής μάθηση είναι ο μόνος τρόπος να μην μείνουμε πίσω όσο η τεχνολογία προχωρά με αυτούς τους αδιανόητα γρήγορους ρυθμούς. Σε αυτό το πλαίσιο, η Microsoft εδώ και πολύ λίγο καιρό έχει λανσάρει ένα καινούριο πρόγραμμα, το οποίο λέγεται AI Business School. Θα παρατηρήσετε ότι λέγεται AI Business School και όχι AI School. Το νόημά της είναι να απευθύνεται σε στελέχη επιχειρήσεων και να μην έχει μόνο τεχνολογικό χρώμα. Να μπορούμε να βοηθήσουμε τα στελέχη των επιχειρήσεων να καταλάβουν πώς ακριβώς μπορεί να αξιοποιηθεί η τεχνητή νοημοσύνη για να λυθούν υπαρκτά προβλήματα του επιχειρήν. Η πλατφόρμα αυτή είναι ανοιχτή, είναι διαθέσιμη σε όλους, είναι online, είναι δωρεάν. Το link θα σας το στείλουμε στο τέλος του συνεδρίου και σας καλώ να την εξερευνήσετε. Ground control to Major Tom. Το ποιος θα κατακτήσει τον πλανήτη της τεχνητής νοημοσύνης είναι το νέο πεδίο του γεωπολιτικού ανταγωνισμού. Είναι η νέα σελήνη. Η κατάκτησή της τότε, η ίδια η θέα της γης από τη σελήνη, άλλαξε για πάντα τη συνολική μας αντίληψη για τον κόσμο. Χρειάστηκε να φτάσουμε στο φεγγάρι για να καταλάβουμε πόσο όμορφος είναι ο πλανήτης μας. Έτσι και σήμερα φτιάχνουμε μηχανές οι οποίες μας βοηθούν να καταλάβουμε πόσο μοναδικός και αναντικατάστατος είναι ο καθένας από εμάς, ο τρόπος που ζούμε, που δρούμε, που σκεφτόμαστε. Η κούρσα αυτή μεταξύ υπήρων, μεταξύ επιστημόνων, μεταξύ χωρών, δεν είναι ένας στήρος ανταγωνισμός. Είναι πραγματικά ένας συναγωνισμός, γιατί ο ένας χτίζει πάνω στον άλλον για να ενισχύσουμε τις ανθρώπινες δυνατότητες. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι στο δημόσιο διάλογο εστιάζουμε πάρα πολύ στα αρνητικά. Στην ανησυχία, στο άγχος, στις πιθανές αρνητικές επιπτώσεις όλου αυτού. Στις δουλειές οι οποίες μπορεί να χαθούν. Η αλήθεια είναι ότι οι φόβοι αυτοί δεν είναι παράλογοι και ούτε αβάσιμοι. Δουλειές θα χαθούν. Έχει γίνει σε κάθε τεχνολογική επανάσταση πριν από αυτήν. Και δουλειές θα φτιαχτούν καινούριες. Στην οθόνη βλέπετε μία πρόσφατη έρευνα του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης. Κοιτώντας αυτή την έρευνα, η αλήθεια είναι ότι αγχώνεσαι λίγο. Και για να είμαι ειλικρινής, κοιτώντας αυτά τα στοιχεία, με άγγιξε προσωπικά ακόμη περισσότερο, γιατί η πρώτη μου δουλειά όταν ξεκίνησα την καριέρα μου ήταν loan officer. Το πρώτο στη λίστα που έχει τις πιθανότητες να αντικατασταθεί. Μπορώ λοιπόν να καταλάβω ένας νέος άνθρωπος που ξεκινάει σήμερα τη δουλειά του, τη ζωή του, την καριέρα του, σε μια παρόμοια θέση, το άγχος και την αγωνία που μπορεί αυτό να του προκαλεί.
Αγωνία που μπορεί πολύ εύκολα να οδηγήσει σε μία λογική άνθρωπος εναντίον μηχανής. Θα ήταν όμως πολύ λάθος να εστιάσουμε σε μια τέτοια αντιπαλότητα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε, όπως λέει και ο CEO μας, ο Σάτια Ναντέλα, είναι να εστιάσουμε στα ανθρώπινα χαρακτηριστικά, στις ανθρώπινες αρετές που μας κάνουν μοναδικούς. Διερωτικότητα, προσαρμοστικότητα, συναίσθημα, ενσυναίσθηση, πνευματικότητα. Πράγματα τα οποία δεν θα μπορέσει ποτέ να κάνει μια μηχανή, όσο έξυπνη κι αν γίνει. Τελικά φαίνεται πως υπάρχουν όμως επαγγέλματα τα οποία είναι σχεδόν αδύνατο να αντικατασταθούν από τις μηχανές και ας πάμε λίγο στο προηγούμενο slide να σας δείξω κάτι ενδιαφέρον. Κοιτάξτε στο κάτω μέρος του γραφήματος. Αναλογιστείτε κάτι πολύ εντυπωσιακό. Τα επαγγέλματα που είναι σχεδόν αδύνατο να υποκατασταθούν από μηχανές είναι οι δουλειές που όλοι θέλαμε να κάνουμε όταν ήμασταν μικροί. Γιατροί, δικηγόροι, μουσικοί, ρεπόρτερ, καθηγητές. Κανείς μας δεν είχε όνειρο να κάνει μια βαρετή δουλειά. Πάντα έτσι ήταν. Φαίνεται όμως ότι τώρα οι μηχανές μπορούν να κάνουν το βαρετό, το επαναλαμβανόμενο μέρος της εργασίας και να αφήσουν σε εμάς τους ανθρώπους το πιο δημιουργικό. Το κλιπάκι αυτό είναι από μια ταινία η οποία γυρίστηκε πριν 100 χρόνια. Και φυσικά είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Αυτό όμως που θέλω να θυμάστε είναι πολύ σημαντικό. Το ρομπότ που βιδώνει μια βίδα δεν είναι η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Αυτό είναι η δεύτερη βιομηχανική επανάσταση, είναι ο αυτοματισμός. Το ρομπότ που μαθαίνει ποια βίδα πρέπει να διαλέξει, πότε πρέπει να τη βιδώσει και προβλέπει πότε αυτή η βίδα πρέπει να αντικατασταθεί, αυτό είναι τεχνητή νοημοσύνη. Αυτός είναι ο κόσμος που βλέπουμε σήμερα. Τώρα, ας έρθουμε λίγο στα δικά μας, στα της Ελλάδας, στα της Ευρώπης. Πού βρισκόμαστε? Είναι γνωστό ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία ανήκουμε, είναι λίγο πίσω ήδη σε όλη αυτή την κουβέντα περί τεχνητής νοημοσύνης. Όμως τα καλά νέα είναι ότι σταδιακά κινούμαστε όλο και πιο γρήγορα. Πρόσφατα η Ευρωπαϊκή Ένωση ανακοίνωσε το πρόγραμμα Digital Europe, στα πλαίσια του οποίου θα επενδύει 20 δις το χρόνο μέχρι το 2027 για την ανάπτυξη τέτοιων νέων τεχνολογιών. Εμείς, η Ελλάδα, έχουμε τη δυνατότητα να ανέβουμε σε αυτό το τρένο από την αρχή αυτή τη φορά και όχι σε μια χώρα δεύτερης ή τρίτης κατηγορίας. Αρκεί να το θελήσουμε, να κάνουμε τις ανάλογες πράξεις και να δούμε αυτή την προτεραιότητα. Βέβαια, ακόμα και σε αυτή την Ευρώπη, η οποία, όπως είπαμε, είναι λίγο πίσω από τους άλλους, αν δείτε τη θέση της Ελλάδας, κοιτώντας αυτό το ψηφιακό δείκτη DESI, είμαστε μία θέση πριν από το τέλος. Μπροστά μόνο από τη Ρουμανία. Θα επιδιώξουμε αυτή την αλλαγή? Έχουμε πάρα πολλά να κάνουμε. Από αυτή εδώ τη σκηνή, πέρσι, περιέγραφε ο πρώην Εστονός Πρόεδρος τα τολμηρά βήματα που έκανε η Εστονία προς αυτή την κατεύθυνση. Και τώρα φυσικά όλοι ξέρουμε τους καρπούς τους οποίους δρέπει η Εστονία από αυτή την επιλογή που έκανε τότε. Αλλά και στην κοντινή μας Μάλτα, εμείς ως Microsoft Κύπρου και Μάλτας έχουμε υλοποιήσει μοντέρνες λύσεις, οι οποίες έχουν γίνει παγκόσμιο παράδειγμα ψηφιακής διακυβέρνησης, έχοντας υπογράψει σύμφωνο συνεργασίας με την κυβέρνηση της χώρας. Οι δυνατότητες είναι εκεί. Παρότι η εικόνα φαίνεται λίγο δύσκολη, έχουμε κάθε λόγο να είμαστε αισιόδοξοι και έχουμε κάθε τρόπο να ανατρέψουμε αυτή την εικόνα. Διαθέτουμε προηγμένα δίκτυα επικοινωνιών, 5G σύντομα, ελπίζουμε, εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά η Αθήνα έχει την ίδια πυκνότητα προγραμματιστών που έχει και το Λονδίνο. Και το πιο σημαντικό ίσως, ο ιδιωτικός τομέας είναι έτοιμος. Το γνωρίζουμε από πρώτο χέρι. Τα 2/3 του κύκλου εργασιών που κάνουμε στη Microsoft στην Ελλάδα είναι στο cloud. Ο ιδιωτικός τομέας της Ελλάδας είναι ήδη στο cloud. Τα συστατικά λοιπόν υπάρχουν. Μένει η απόφαση. Και πολλοί το αποφασίζουν ήδη. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Μία τράπεζα στην Τσεχία με την οποία συνεργαζόμαστε μετράει αυτή τη στιγμή την ικανοποίηση των πελατών της και όλοι ξέρουμε πόσο δύσκολο, κοστοβόρο και καμιά φορά αναξιόπιστο είναι το να μετράς την ικανοποίηση των πελατών. Η συγκεκριμένη τράπεζα λοιπόν χρησιμοποιεί cognitive services, μετρώντας την ικανοποίηση των πελατών με το να συγκρίνει τις εκφράσεις του προσώπου τους πριν μπουν στην τράπεζα για να κάνουν μια συναλλαγή και όταν φεύγουν από την τράπεζα, αφού έχουν κάνει αυτή τη συναλλαγή. Σας διαβεβαιώ ότι η συγκεκριμένη τράπεζα, ο συγκεκριμένος οργανισμός δεν έχει τίποτα παραπάνω από οποιαδήποτε ελληνική επιχείρηση. Μόνο τη βούληση, μόνο την απόφαση.
Και αυτή η βούληση ξέρω ότι υπάρχει. Το ξέρω γιατί μιλάμε κάθε μέρα και κάνουμε πάρα πολλά πράγματα μαζί. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Αναφέρθηκε και νωρίτερα, έξω υπάρχουν 13 εταιρείες συνεργάτες μας, οι οποίοι δείχνουν λύσεις τεχνητής νοημοσύνης, οι οποίες αναπτύχθηκαν εδώ στην Ελλάδα και είναι εμπορικά διαθέσιμες. Ονειρεύομαι μια χώρα που καταναλώνει τεχνολογία, αλλά και μια χώρα που παράγει τεχνολογία. Σε αυτή την κατεύθυνση, πριν μερικούς μήνες, θεωρήσαμε αναγκαίο να μετρήσουμε πού βρισκόμαστε, να ορίσουμε ένα στόχο για το μέλλον και να καταλάβουμε τι μπορούμε να αξιοποιήσουμε, σε τι μπορούμε να αξιοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη για να βοηθήσουμε την οικονομία και την κοινωνία της χώρας μας. Συνεργαστήκαμε λοιπόν με ένα παγκόσμιο κολοσσό σε τέτοιου είδους έρευνες, την Accenture. Και σήμερα έχω τη χαρά να σας παρουσιάσουμε αυτά τα αποτελέσματα της πολύμηνης έρευνας για πρώτη φορά. Επιτρέψτε μου λοιπόν να καλέσω επί σκηνής τον ειδικό, τον Δ. Γεωργή Κριτσοτάκη από την Accenture, να έρθει επί σκηνής. Παρακαλώ, υποδεχτείτε στη σκηνή τον Δ. Γεωργή Κριτσοτάκη, Management Consulting Lead της Accenture Ελλάδος. Καλώς ήρθες. Με σκηνή δική σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.